Φίλες και φίλοι, γεια σας. Από το γήπεδο της Εψυκλάδων θα παρακολουθήσουμε το παιχνίδι για το πρωτάθλημα των παιδών μεταξύ της ομάδας Σύρος 2002 και Νέου Ολυμπιακού Σύρου. Η ομάδα Σύρος 2002 με τα μπλε και με τερματοφύλακα τον Αραγιάννη, Καγιαβά, Γκούφα, Νέμετ, Χαλαβαζή, Πρίντεζη, Μακρόπουλο, Χάτζη Ερεμία, Βουτσίνο, Χατζη Κωνσταντή και Παχίλη. Ενώ για τους νέους του Ολυμπιακού του Σύρου, ο Πρίντεζης, ο Λοΐζος, ο Μεδρινός, ο Φωτεινιάς, ο Ριγούτσος, ο Καράβας, ο Βλάχος, ο Χατζαντώνης, ο Δεναξάς, ο Σπανός και ο Ξυγκάκης στη βασική δεκάδα. Αναπληρωματική για τον κύριο Κάμπαξ, τον προπονητή της Σύρος 2002. Ο Ρούσος ο Μιχάλοβιτς, ο Μουλίδης, ο Στεφάνο ο Μιχάλοβιτς ο Γιάννης, ο Καυτηράνης και ο Βακόνδιος. Ενώ για τον κύριο Ρούσο Γιώργο, τον προπονητή των νέων Ολυμπιακού Σύρου, ο Ράπτης, ο Γεράρδης, ο Παπαδάκης, ο Χούλης, ο Κανακάρης και ο Γκιουράη. Εκτελείται το φάου τελικά από τον Χατζαντώνη, περνάει η μπάλα με στην περιοχή, μεγάλη ευκαιρία την οποία χάνει ο Σπανός. Ο Αραγιάννης θα μπλοκάρει την μπάλα, η πρώτη καλή φάση στον αγώνα για την ομάδα του νέου του Ολυμπιακού Σύρου. Ο Σπανός έχασε την ευκαιρία να κάνει το 1-0. Όπα, εδώ το λάθος από τον τερματοφύλακα. Λοΐζος καθυστέρησε εκεί, έχασε την μπάλα, αλλά την ξανακερδίζει. Τελικά ο Αραγιάννης θα μπλοκάρει. Στο 6ο λεπτό έγινε αυτή η φάση λοιπόν για τον Ολυμπιακό. Παχίλης, Μακρόπουλος, Πρίντεζης, Παχίλης, ωραία το 1-2, εδώ έγινε το λάθος βέβαια. Χατζαντώνης, ωραία, πολύ ο Βλάχος αφήνει. Να ο Λοΐζος μπαίνει μες στην περιοχή, Λοΐζος περνάει, αλλά ο Αραγιάννης του λέει όχι. Πολύ μεγάλη φάση για τον Ολυμπιακό με τον Λοΐζο. Ο Αραγιάννης είπε όχι στο Λοΐζο, συνεχίζεται η φάση. Τελικά πανταχού παρόν ο Χαλαβαζής, θα κόψει, θα πάρει και το φάουλ και θα τελειώσει τη φάση. Η καλύτερη φάση για τον Ολυμπιακό. Στο 29, ωραία η παλιά του. Ο Γκούφας που κατεβαίνει, περνάει πολύ ωραία, σκληρό το φάουλ, κίτρινη κάρτα βέβαια από τον Δεναξά. Το φάουλ, πολύ ωραία η ενέργεια από τον Γκούφα, νομίζω ήταν αρκετά έξυπνο το φάουλ που του έκανε ο Δεναξάς, καθώς προσπάθησε να μπει μες στην περιοχή ο Γκούφας, αλλά το φάουλ είναι σε πολύ καλή θέση τώρα για την ομάδα της Σύρου 2002, Πρίντεζης, Γκούφας, για να δούμε ποιος το εκτελέσει. Ο Γκούφας λοιπόν θα το εκτελέσει με το αριστερό. Απευθείας βέβαια θα το κάνει, όπως έδειξε και πριν. Για να δούμε. Τίγος από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Πρίντεζης ο Γιάννης από τα δοκάρια του. Γκούφας. Βακόνδιος δίνει οδηγίες στους παίκτες. Τελικά Μακρόπουλος το εκτελεί και γκολ! 1-0! 1-0 με τον Μακρόπουλο, ο οποίος θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Πρίντεζη. Ο Πρίντεζης ευνηδιάστηκε και ο Μακρόπουλος έκανε το 1-0. Στο 30ο λεπτό έγινε το 1-0, καθώς όλοι περίμεναν τον Γκούφα να εκτελέσει. Ο Μακρόπουλος γύρισε, έκανε το σουτ ψιλοκρεμαστό και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Πρίντεζη, ο οποίος ευνηδιάστηκε. Φέρει βέβαια ευθύνη για τον γκολ αυτό, καθώς η μπάλα πέρασε από πάνω του με το Χατζαντώνη, Λοΐζος, περνάει πολύ ωραία, θα μπει μες στην περιοχή, Λοΐζος θα γυρίσει, μεγάλη ευκαιρία, Ξυγκάκης, λάθος κοντρόλ εκεί, θα μπλοκάρει ο Αραγιάννης. Θα εκτελεστεί το κόρνερ, για να δούμε εκεί, Λοΐζος θα κάνει το shoot out, να η πρώτη καλή φάση για τον Ολυμπιακό με τον Λοΐζο, ακριβώς στο 14 του δεύτερου ημιχρόνου. Αρκετή καθυστέρηση βέβαια, για να δούμε το φάουλ τώρα με τον Χατζαντώνη. Θα το εκτελέσει μες στην περιοχή, περνάει η μπάλα, μεγάλη ευκαιρία, αυτό γκολ, όχι, Καραγιάννης εκπληκτικά. Εκπληκτική επέμβαση από τον Καραγιάννη, ο οποίος κρατάει το 1-0